Πάλι. Μιλάμε για το σύστημα διαχείρισης περιεχομένου WordPress. Στο προηγούμενο βίντεο παρακολουθήσαμε πώς μπορούμε να στήσουμε εύκολα και δωρεάν ένα site στους servers του WordPress. Στο δεύτερο βίντεο θα παρακολουθήσουμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάποιες από τις βασικές αλλαγές. Πριν προχωρήσουμε σε αυτό, βλέπετε ότι με το που στήσαμε ουσιαστικά το site μας και μετά το μήνυμα καλωσορίσματος που μας έστειλε το WordPress, μας ζητάει να επιβεβαιώσουμε τη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που έχουμε εισάγει. Κάτι το οποίο πρέπει να κάνετε και εσείς, κάτι το οποίο έχω κάνει και εγώ. Με το που επιβεβαιώσουμε τη διεύθυνσή μας, βγαίνει αυτό το πράσινο μήνυμα, το οποίο μας καλωσορίζει και μας λέει ότι το mail μας έχει πιστοποιηθεί και μπορούμε πλέον να ξεκινήσουμε να πραγματοποιούμε τις αλλαγές και την παραμετροποίηση που θέλουμε να κάνουμε στο site μας. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε διαλέξει ένα template, το οποίο δεν είναι δεσμευτικό, μπορούμε να το αλλάξουμε. Τέτοιου είδους αλλαγές μπορούν να γίνουν από την επιλογή στο μενού στο αριστερό μέρος της οθόνης μας, στην επιλογή Themes, η οποία μας προβάλλει μεγάλες επιλογές, πολλές επιλογές από templates τα οποία μπορούμε να διαλέξουμε. Τα templates μπορούν να επιλεγούν ανάμεσα από δύο ομάδες, τα δωρεάν και τα premium, τα οποία ουσιαστικά είναι επιπληρωμή. Σας προτείνω να διαλέξετε κάποιο δωρεάν template για αρχή. Η επιλογή που θα κάνετε και πάλι δεν είναι δεσμευτική. Μπορεί στην πορεία, εάν δεν σας αρέσει το template που διαλέξατε, και πάλι να το αλλάξετε. Επιλέγοντας ένα template, δεν γίνεται αυτομάτως η επιλογή, αλλά φορτώνεται ένα preview, μια προβολή ουσιαστικά του template και πώς θα φαίνεται το site μας εάν εν τέλει επιλέξουμε το συγκεκριμένο template. Εάν όντως μας αρέσει και θέλουμε να συνεχίσουμε με αυτό, κάνουμε την επιλογή Save, την οποία έχω κάνει ήδη, και πλέον μπορούμε να συνεχίσουμε δουλεύοντας πάνω σε αυτό το template. Εάν ξαναφορτώσω τη σελίδα λοιπόν, το site μου έχει αλλάξει και προβάλλεται με το template το νέο το οποίο έχω επιλέξει. Πίσω στις επιλογές μας, πάνω δεξιά υπάρχει το κουμπάκι αυτό, το οποίο ουσιαστικά μέσω του οποίου μπορούμε να κάνουμε edit επιλογές στο site μας. Προτείνω να ξεκινήσετε με τις επιλογές, με την πρώτη επιλογή που λέει Categories and Tags, κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει να οργανωθείτε. Να οργανώσετε δηλαδή το περιεχόμενο του site σας σε κατηγορίες. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να φτιάξουμε το site από ένα μάθημα, να προβάλλουμε τις σημειώσεις μας, τυχόν ασκήσεις ή διάφορα άλλα πράγματα που θέλουμε οι μαθητές μας να έχουν πρόσβαση και να βλέπουν, καλό θα ήταν να τα κατηγοριοποιήσουμε κάνοντας την επιλογή εδώ αριστερά Add a new category. Όπως βλέπετε υπάρχει προεπιλογή Uncategorized, ενώ έχω ήδη φτιάξει μια κατηγορία η οποία λέγεται σημειώσεις. Το να προσθέσουμε μια καινούργια κατηγορία είναι πολύ εύκολη υπόθεση και γίνεται διαισθητικά. Εκτός από τις σημειώσεις, για παράδειγμα, θα μπορούσα να θέλω να προσθέσω μια κατηγορία η οποία λέγεται ασκήσεις. Σημειώνω τον τίτλο της κατηγορίας, προσθέτω add και βλέπω ότι η κατηγορία μου έχει δημιουργηθεί. Η δημιουργία κατηγοριών ουσιαστικά δεν έχει κάποια εμφανή αλλαγή στο site μου, στο πώς αυτό προβάλλεται. Εάν επιστρέψω πίσω δηλαδή στο site, κάνω ένα refresh, δεν θα δω καμία αλλαγή. Ωστόσο, με βοηθάνε οι κατηγορίες να έχω σωστά οργανωμένο το περιεχόμενό μου. Πολύ συχνά θα θέλω οι διάφορες κατηγορίες που έχω δημιουργήσει να συνδέονται με επιλογές στο front-end του site μου, με κουμπιά
που βρίσκονται στο μενού, ούτως ώστε όταν κάποιος θα επιλέξει να οδηγείται στη συγκεκριμένη κατηγορία, στην οποία κατηγορία υπάρχει οργανωμένο το περιεχόμενό μου. Για να προσθέσουμε λοιπόν μενούς, θα πάμε πίσω, back, στις αρχικές επιλογές. Μου λέει ότι δεν έχω σώσει τις αλλαγές μου και πολύ καλά κάνει και μου το λέει, άρα μου θυμίζει να κάνω cancel και να σώσω τις αλλαγές που έχω κάνει πρωτού προχωρήσω. Οι αλλαγές μπορούν να σωθούν είτε από την επιλογή publish, βάζοντας μια ημερομηνία την οποία θέλω ουσιαστικά οι αλλαγές μου να δημοσιευθούν, είτε πηγαίνοντας πίσω θα επιστρέψω να δω εάν η κατηγορία μου υπάρχει ακόμα. Ωραία. Άρα μπορώ να συνεχίσω συνδέοντας τις συγκεκριμένες κατηγορίες που έχω δημιουργήσει, προβάλλονται αλφαβητικά, αλλά δεν έχει κάποια σχέση αυτό, μπορώ να τις χρησιμοποιήσω όπως εγώ θέλω. Μπορώ πλέον να πάω να συνδέσω, εάν αυτό θέλω, τις κατηγορίες μου με επιλογές στο front-end της σελίδας μου. Ουσιαστικά αυτό που θέλω είναι να παραμετροποιήσω τα μενού. Το μενού που έχω, το οποίο έχει μόνο την επιλογή About, προσθέτοντας σε αυτό κάποιες επιπλέον επιλογές. Χρησιμοποιώ το default μενού, το οποίο έχει μόνο μία επιλογή. Μπορώ να προσθέσω και άλλα μενού. Μπορώ να αλλάξω το όνομα από το μενού το οποίο χρησιμοποιώ. Μπορώ για παράδειγμα να το πω main menu, ότι είναι το κεντρικό μου μενού. Υπάρχει η πρώτη επιλογή, το About, και μπορώ κάνοντας την επιλογή Sin να προσθέσω μία καινούργια επιλογή στο ήδη υπάρχον μενού μου, το main menu. Για παράδειγμα, η καινούργια επιλογή που θα ήθελα ενδεχομένως να συμπληρώσω θα ήταν η επιλογή σημειώσεις, η οποία θα με συνδέει στην κατηγορία σημειώσεις που έχω ήδη δημιουργήσει. Θέλω αυτό το κουμπάκι ουσιαστικά που θα δημιουργηθεί εδώ στο μενού μου, όταν επιλέγεται, να με πηγαίνει στο περιεχόμενο της κατηγορίας σημειώσεις. Άρα ουσιαστικά θέλω να συνδέσω αυτή την επιλογή με μια κατηγορία. Μου δίνει τις κατηγορίες, άρα μπορώ να επιλέξω την σωστή. Add item. Οι σημειώσεις πλέον, το μενού σημειώσεις έχει βγει πάνω από το About. Μπορώ να το πάω από κάτω ή να το διαμορφώσω όπως εγώ θέλω. Πιστεύω ότι να προβάλλεται πριν από το About είναι ωραίο, άρα μπορώ να το σώσω και να κάνω ένα refresh στο front-end της σελίδας μου, όπου πλέον υπάρχει και η επιλογή σημειώσεις. Εάν την επιλέξω, προφανώς μου βγάζει την επιλογή Nothing Found, καθώς δεν έχω φτιάξει κάποιο περιεχόμενο, δεν έχω δημιουργήσει περιεχόμενο, το οποίο να το έχω κατηγοριοποιήσει στην κατηγορία σημειώσεις, η οποία κατηγορία σημείωσης συνδέεται με το κουμπί που έχω προσθέσει στο μενού. Το πώς δημιουργώ περιεχόμενο, το πώς το οργανώνω σε μία από τις κατηγορίες τις οποίες έχω δημιουργήσει, θα το παρακολουθήσουμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ.